Λοιπόν, είμαστε εδώ σε ένα υπόγειο το οποίο θα γίνει αντιμετώπιση υγρασίας, καθώς βρέθηκε εδώ η αιτία, ένας σάπιος κρατήρας, ένα τακάκι το οποίο σάπισε και επειδή είναι υπόγειο, όσο εδώ είναι το χώμα, λοιπόν, το οποίο θα γίνει αποτροπή έξω, σκάβεται να γίνει διαχείριση των εξωτερικών υδάτων. Λοιπόν, θα γίνει και από εδώ μέσα μια παθητική αντιμετώπιση, να κλείσουν τα προβληματάκια, κόπηκε και ο τείχος, πεινώνουν τα δυο τα δωμάτια για να γίνει στεγανοποίηση. Για να λυθεί το πρόβλημα, βλέπετε ότι βάζουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Λοιπόν, και μετά έχουμε και εδώ το διπλανό δωματιάκι και θα γίνει και εδώ μια παράλληλη επένδυση. Τα λέμε. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε να γίνει μια διατροφοποίηση εις βάθος και μετά θα γίνει μια στεγανοποίηση πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, η στεγανοποίηση προχώρησε. Μετά το φράγμα υγρασίας μπήκε στεγανοτικό πέρα για πέρα και στο σημείο που περνούσε το κρατήρα του ξυλότυπου το νερό μέσα και εδώ έγινε προεργασία και είναι έτοιμο για την επιχώρηση του τζεμιλοπάνελ. Είναι έτοιμο για την επιχώρηση του τζεμιλοπάνελ. Λοιπόν, πλησιάζει η ώρα του καφέ γιατί όλα είναι στην εντέλεια. Έκλεισε και εδώ το πρόβλημα αυτό εδώ σε αυτό το υπόγειο. Λοιπόν, σοταρίστηκαν, είναι όλα έτοιμα για να βαφτούν.